Θέλω να κάνω μια ερώτηση με ένα σκέλος για την κυρία Κοζάκο και ένα για τον Γιώργο Καπουτσίδη. Ήθελα να ρωτήσω, πέρσι είχατε πει το Μάιο, είχατε προαναγγείλει ουσιαστικά τον εθνικό τελικό στη μορφή που τον είδαμε, με τους δύο ημιτελικούς. Και πετύχατε πάρα πολλά με αυτόν τον εθνικό τελικό. Συστήσατε νέα ταλέντα στο κοινό. Έχετε φέρει την viral επιτυχία της Ευρώπης αυτή τη στιγμή, το φέρτο. Τι θέλετε να κάνετε manifest για τη συνέχεια του Sing for Greece, κυρία Κοζάκου? Και το ερώτημα του Γιώργου στη συνέχεια. Σε ό,τι αφορά το Sing for Greece, καταρχάς, όλα αυτά τα χρόνια είχαμε στο νου μας με τον Γιώργο διάφορα πράγματα που πιστεύαμε ότι απλώς πρέπει να γίνουν. Και έτσι φέτος απλώς έγιναν. Έτσι έγινε το Sing for Greece. Μέσα από την εμπειρία που έχουμε συγκεντρώσει όλα αυτά τα χρόνια, από τη συμμετοχή μας σε ελληνικές, σε ξένες διοργανώσεις, πήραμε αυτά που ήταν εφικτό να συμβούν, γιατί υπάρχει και το εφικτό, το δυνατό, και φτιάξαμε έναν ελληνικό τελικό, ο οποίος όντως συζητήθηκε πάρα πολύ στο εξωτερικό, μεταδόθηκε και από την EDU. Είχαμε πάρα πολλά αιτήματα για να... αυτό που θέλουμε εμείς είναι να κρατήσουμε ό,τι καλό κάναμε και να προσθέσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να σκεφτούμε, να σκαφιστούμε ή να φέρουμε από την πρακτική που επικρατεί και στο εξωτερικό. Θέλουμε να είναι ένα βήμα έκφρασης προς τους καλλιτέχνες. Αυτό θέλουμε. Και να σταθεί ουσιαστικά το Sing for Greece απέναντι στους υπόλοιπους εθνικούς τελικούς των... Ναι, δεν το βλέπουμε ανταγωνιστικά, ξέρετε. Το βλέπουμε ως τη δική μας πρόταση. Και να είναι και πηγή έμπνευσης αυτή από τη στιγμή που είναι πιο προηγμένη, ας πούμε, βλέπουμε εμείς τον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσουμε και να τον ακολουθήσουμε, όχι με ανταγωνισμό, αλλά τι όμορφη επιρροή που μπορεί να είναι αυτός ο εθνικός τελικός. Είναι καλύτερο, δηλαδή διεξάγεται πολύ περισσότερα χρόνια από εμάς, έχουν μεγαλύτερη εμπειρία. Θα την αποκτήσουμε λοιπόν και εμείς. Και το ερώτημα για εσένα, Γιώργο. Την ώρα του περσινού τελικού είχες πει για την Κλαβδία ότι όταν βγήκαμε στην έκτη θέση, άντε του χρόνου σας φέρουμε και τέταρτη, αν μας θέλετε. Ποιο είναι το manifest σου τώρα που έχουμε το φέρτο? Κοίτα, η αλήθεια είναι βέβαια. Δεν πρέπει να κάνεις κάθε φορά. Είχα πει από 10 είχαμε πάει 8η και μετά πήγαμε 6η και λέω άντε του χρόνου 4η. Αλλά υπάρχουν και τα δύο τα χρόνια τα οποία δεν ήμασταν. Αν τα μετρήσουμε. Περνάμε το 4 και το 2 και μετά τι μένει. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ.